Unmasking, αυτιστική ορατότητα και αόρατο προνόμιο. Γιατί η αυτιστική εμπειρία και η ενιολόγηση του αυτισμού δεν είναι υποθέσεις ατομικές και ιδιωτικές, είναι κοινωνικά και δημόσια συγκατασκευασμένες και πλαισιωμένες. Σε αυτό το επεισόδιο εξετάζουμε πώς το αυτιστικό καμουφλάζ συνδέεται με την έννοια της αόρατης μειονότητας, πώς το νευροτυπικό προνόμιο διαμορφώνει τις προσδοκίες και τους κανόνες της κοινωνικής αποδοχής και γιατί το unmasking, δηλαδή η απαλλαγή από τις κοινωνικές μάσκες, δεν είναι απλά μια πράξη απελευθέρωσης του αυτιστικού ατόμου, αλλά συχνά μια δύσκολη απόφαση με σημαντικό προσωπικό κόστος. Το κείμενο αυτό έχει βασιστεί σε ένα σύνολο παρατηρήσεων που με λίγο διαφορετική διατύπωση κάθε φορά επαναλαμβάνονται σε μία σειρά από σύγχρονες μελέτες για τον αυτισμό, αμφισβητώντας το ιατροκεντρικό μοντέλο αλλά και την νευροκανονιστική αντίληψη του αυτισμού ως έλλειμμα εν γέννη. Η εμπειρία των αυτιστικών ανθρώπων και ειδικά η εμπειρία της αναγκαστικής απόκρυψης της στιγματισμένης αυτιστικής νευροταυτότητας δεν μπορεί να γίνει κατανοητή χωρίς εργαλεία της κοινωνικής θεωρίας. Στις μέρες μας, ο αυτισμός εξακολουθεί να ερμηνεύεται κυρίως μέσα από το πρίσμα της ψυχοπαθολογίας, συγκεκριμένα ως διαταραχή αυτιστικού φάσματος, μια διαταραχή της κοινωνικής λειτουργικότητας του ατόμου, που σύμφωνα με τον επίσημο ορισμό του CDC χαρακτηρίζεται από ελλείμματα στην κοινωνική προσέγγιση, την κοινωνική αλληλεπίδραση και την κατανόηση ή τη διατήρηση κοινωνικών σχέσεων. Σε αντίστοιχο μήκος κύματος κινείται και ο ορισμός του ψυχοδιαγνωστικού εγχειριδίου DSM-5, που επιπλέον προσδιορίζει και τουλάχιστον δύο τύπους περιορισμένων ενδιαφερόντων ή επαναλαμβανόμενων συμπεριφορών όπως χαρακτηρίζονται και προσδιορίζει και τον βαθμό υποστήριξης που χρειάζονται τα αυτιστικά άτομα για να λειτουργήσουν στο μέγιστο βαθμό σε μια στατική κλίμακα από το επίπεδο 1, που σημαίνει ελαφριά υποστήριξη, ως το επίπεδο 3. Βλέπουμε δηλαδή εδώ ότι ο αυτισμός εντοπίζεται στο επίπεδο της ορατής συμπεριφοράς του ατόμου. Οι ισχύουσες διαγνωστικές ετικέτες που χρησιμοποιούν οι ειδικοί αποδίδονται στη βάση των αντιληπτών αποκλήσεων των αυτιστικών ατόμων από τις κοινωνικές και αναπτυξιακές νόρμες που προσδιορίζουν τη λειτουργικότητα με βάση το τι θεωρείται φυσιολογικό. Τα αυτιστικά άτομα που λαμβάνουν διάγνωση αυτή τη στιγμή δεν τη λαμβάνουν λόγω βιολογικά παρατηρήσιμων διαφορών, παρόλο που αυτές και υπάρχουν και διερευνώνται ως προς τη φύση, την προέλευση και το ρόλο τους. Εντός όμως της ιατροκεντρικής ενιολόγησης και θεώρησης του αυτισμού, οι παρατηρούμενα χαρακτηριστικά όπως η περιορισμένη λειτουργικότητα, η κοινωνική απομόνωση και η χαμηλή ποιότητα ζωής νοούνται ως απόρρια της βιολογικής παρέκκλησης των αυτιστικών ατόμων. Η υπερβολική εξάρτηση από το ιατρικό μοντέλο τείνει να υποθέτει μια αυθαίρετη σχέση αιτιότητας, ότι οι παρατηρήσιμες διαφορές στην κοινωνική αλληλεπίδραση μεταξύ των διαφορετικών νευρότυπων οφείλονται αποκλειστικά σε βιολογικά στοιχεία των αυτιστικών εν προκειμένου ανθρώπων. Ωστόσο, από τη δεκαετία του 90, ο όρος νευρομειονότητα βοήθησε στην αναγνώριση των αυτιστικών ατόμων ως ορατής μειονότητας, συμβάλλοντας στην επανενιολόγηση του αυτιστικού νευρότυπου. Έκτοτε, διάφορες ακτιβιστικές ομάδες, καμπάνιες και πρωτοβουλίες προσπαθούν να αναδείξουν τα ζητήματα που αντιμετωπίζουν οι αυτιστικοί άνθρωποι, μεταξύ των οποίων το masking και το κοινωνικό καμουφλάζ, και τα οποία αναπτύσσονται σε περιβάλλοντα που ορίζονται από νευροτυπικές νόρμες και διαρκεί αόρατη και υπόρρητη πίεση για συμμόρφωση με την κανονικότητα. Στο ίδιο μήκος κύματος και πιο σύγχρονες καμπάνιες και πρωτοβουλίες ενισχύουν τη φωνή των αυτιστικών ατόμων, παρέχοντας προσβάσιμη πληροφόρηση, υποστηρίζοντας την αυτιστικά καθοδηγούμενη έρευνα και ασκώντας πίεση για θεσμικές αλλαγές με βάση τις αρχές της αυτοεκπροσώπησης.
Παράλληλα, δημιουργούνται και νέες θεματικές όπως το Autistic While Black, που αναδεικνύουν τις διασταυρούμενες μορφές καταπίεσης που βιώνουν τα αυτιστικά άτομα με πρόσθετες μειονοτικές ταυτότητες, όπως είναι οι εθνοτικές, οι έμφυλες και οι αναπηρικές ταυτότητες, διευρύνοντας τη συζήτηση πέρα από τον λευκό cis αυτιστικό άντρα που παραδοσιακά κυριαρχεί στις απεικονίσεις και στα ερευνητικά μοντέλα. Στις μέρες μας λοιπόν το ιατροκεντρικό πλαίσιο αντίληψης για τον αυτισμό ή και άλλες μορφές νευροδιαφορετικότητας μοιάζει να αμφισβητείται έντονα από ερευνητές και αυτιστικά άτομα. Οι κριτικές σπουδές για τον αυτισμό εξελίσσονται πλέον σε ένα διεπιστημονικό πεδίο που ασκεί κριτική στα παραδοσιακά ελληματικά ερμηνευτικά πλαίσια για τον αυτισμό, δίνοντας βάση στις αυτιστικές οπτικές και την επιστημολογική δικαιοσύνη. Το πεδίο αυτό αμφισβητεί τα συμβατικά, ψυχολογικά, βιοιατρικά και εκπαιδευτικά μοντέλα που αντιμετωπίζουν τον αυτισμό ως παθολογία, προτείνοντας προσεγγίσεις εστιασμένες στη βιωμένη εμπειρία και τη συμμετοχική έρευνα. Στο σημερινό στάδιο χαρακτηρίζεται από μια συνεχώς αυξανόμενη βιβλιογραφία, αυτιστικά καθοδηγούμενη ή και συμπαραγόμενη, η οποία συμβάλλει στην αναδιαμόρφωση των ερευνητικών προτεραιοτήτων. Η θεωρία αυτή ενσωματώνει ενοιολογικά εργαλεία από την κριτική θεωρία της αναπηρίας, την queer θεωρία και τις φεμινιστικές επιστημολογίες, ώστε να μπορέσουν να συγκροτηθούν νέοι τρόποι θεωρητικοποίησης του αυτισμού, πέρα από τα παθολογικοποιητικά στατικά ιατρικά σχήματα που γνωρίζουμε ήδη. Ενώ οι μειονοτικές ομάδες με εμφανή χαρακτηριστικά περιγράφονται ως ορατές μειονότητες, ο αυτισμός χαρακτηρίζεται ως αόρατη ή κρυφή αναπηρία. Κι όμως η εμπειρία και η σχετική έρευνα δείχνουν ότι τα αυτιστικά παιδιά γίνονται συχνά στόχοι εκφοβισμού από μπούλις, επειδή ακριβώς μοιάζουν με κάποιον τρόπο διαφορετικά από τους συνομιλίκους τους. Μελέτες πάνω στη δημιουργία πρώτων εντυπώσεων διαπίστωσαν ότι οι νευροτυπικοί άνθρωποι έδειχναν σημαντικά μειωμένο ενδιαφέρον να επικοινωνήσουν ή να κοινωνικοποιηθούν με αυτιστικά άτομα, αναφέροντας αυξημένα επίπεδα δυσφορίας ακόμα και στο να κάθονται δίπλα τους. Ακόμα και τα ενήλικα νευροτυπικά άτομα τείνουν να διαμορφώνουν και να εκφράζουν αρνητικές πρώτες εντυπώσεις απέναντι σε αυτιστικά παιδιά σε σχέση με μη αυτιστικά παιδιά. Πρόσφατα η Ελίζαμπεθ Ραντούλσκι έθεσε με τη μελέτη της το εξής πολύ ενδιαφέρον ερώτημα. Αν η ανάγκη για καμουφλάζ προκύπτει ακριβώς για να αποτραπεί η ορατότητα των αυτιστικών χαρακτηριστικών, τότε γιατί η κοινότητα των αυτιστικών ατόμων θεωρείται αόρατη και όχι ορατή νευρομειονότητα? Η ίδια η προσπάθεια για συνεχές μάσκινγκ και καμουφλάζ, παρά το ιδιαίτερα υψηλό ατομικό κόστος, μάλλον προσδιορίζει τους αυτιστικούς ανθρώπους ως μια κοινωνικά ορατή νευρομειονοτική ομάδα. Αν θέλουμε να διορθώσουμε αντιφάσεις, παρερμηνίες και ασάφειες περί κοινωνικής ορατότητας και καμουφλάζ, χρειάζεται να αξιοποιήσουμε την κοινωνική θεωρία ώστε να εντοπίσουμε το πώς η κοινωνία διαιωνίζει το καμουφλάζ, αλλά και να προσεγγίσουμε περισσότερο τη βιωμένη εμπειρία του καμουφλάζ, να αφουγκραστούμε δηλαδή τι καταθέτουν τα ίδια τα αυτιστικά άτομα. Και χρειάζεται μια σαφής θεωρητική θεμελίωση, το οποίο προτείνει και η Ραντούλσκι με το μοντέλο μειονοτικής ομάδας της νευροδιαφορετικότητας, που εστιάζει στην νευροτυπική ηγεμονία, την αορατότητα και το εγγυημένο προνόμιο του ανήκειν στην κυρίαρχη πλειοψηφική ομάδα ως βασικούς κοινωνικούς μηχανισμούς πίεσης που οδηγούν στο αυτιστικό καμουφλάζ. Το στίγμα που φέρουν τα αυτιστικά άτομα συμβάλλει στις διακρίσεις που βιώνουν και στο εργασιακό περιβάλλον, όπως είναι η απόλυση, ο εκφοβισμός και η υποαπασχόληση. Αυτές οι συσσωρευμένες εμπειρίες κοινωνικής απόρριψης συχνά εσωτερικεύονται και επηρεάζουν την αυτοαντίληψη των νευρομειονοτικών ατόμων. Το μοντέλο του μειονοτικού στρες προσπαθεί να εξηγήσει το πώς οι κοινωνικές ανισότητες οδηγούν σε ανισότητες στην ψυχική και σωματική υγεία,
και στο συνολικό βιωτικό επίπεδο των στιγματισμένων πληθυσμών. Αν και αρχικά είχε χρησιμοποιηθεί για να εξηγήσει την κακή ψυχική υγεία που βιώνουν οι LGBTQ+ κοινότητες σε σχέση με τα ετεροφιλόφιλα άτομα, ωστόσο τα αυτιστικά άτομα βιώνουν αντίστοιχες συνθήκες και όπως διαπιστώνουν δύο ερευνητές το 2020, περιγράφουν διαστάσεις της εμπειρίας τους που μπορούν να οργανωθούν σε θεματικές όπως τα γεγονότα θυματοποίησης, καθημερινές εμπειρίες διακρίσεων, την προσδοκία της απόρριψης, την απόκρυψη των ορατών αυτιστικών χαρακτηριστικών, το εσωτερικευμένο στίγμα και φυσικά την συσσωρευτική ψυχική επιβάρυνση. Οι εμπειρίες αυτές λοιπόν συγκροτούν ένα υπόστρωμα χρόνιου ψυχοκοινωνικού στρες που διάφορες σύγχρονες μελέτες συσχετίζουν έντονα με την επιδείνωση της σωματικής και ψυχικής υγείας των αυτιστικών ατόμων. Το θεωρητικό πλαίσιο του μειονοτικού στρες που βιώνουν οι μειοψηφικές κοινωνικές ομάδες μπορεί να εξηγήσει την αυξημένη επιβάρυνση στον αυτιστικό πληθυσμό, αλλά εγείρει και σημαντικές συνέπειες για την ερευνητική και κλινική πρακτική. Η νευροκυρίαρχη κοινωνική ομάδα διευκολύνει και ενθαρρύνει διαχρονικά την διαδικασία υιοθέτησης στρατηγικών κοινωνικού καμουφλάζ μέσω των συνεχών και εκτεταμένων πράξεων διάκρισης και κοινωνικού αποκλεισμού. Έτσι, η διαρκής περιφρούρηση της νευροτυπικά νοούμενης κανονικότητας σε όλα τα πλαίσια της διαπροσωπικής και κοινωνικής ζωής τείνει να εναποθέτει στις νευρομειονοτικές ομάδες δυσβάσταχτα φορτία στρες, στα οποία οι κοινωνικά προνομιούχες ομάδες δεν εκτίθενται. Και εδώ ακριβώς βρίσκεται η σημασία της έννοιας του νευροτυπικού προνομίου που εξετάζουμε παρακάτω και με το οποίο ασχολήθηκαν διάφοροι θεωρητικοί της νευροδιαφορετικότητας για να αναλύσουν το πώς ο κυρίαρχος λόγος της επιστήμης και της ψυχολογίας, αντανακλώντας την νευροκανονιστική αντίληψη για την νευροδιαφορετικότητα, λειτουργεί ουσιαστικά ως ένα σύστημα κατηγοριοποίησης των ανθρώπων σε κανονικούς ή διαταραγμένους, εγκαθιστώντας ένα κοινωνικό αλλά και θεσμικό πλαίσιο που αξιολογεί και επιβραβεύει τη συμμόρφωση με τα νευροτυπικά πρότυπα, χρησιμοποιώντας τα ως μέτρο της κανονικότητας ή της φυσιολογικότητας. Στη μελέτη της, η Ραντούλσκι προσπαθεί να διατυπώσει μια ενοιολόγηση του νευροτυπικού προνομίου, αξιοποιώντας θεωρίες της πλειοψηφικής εξουσίας, όπως αυτές εφαρμόζονται και στο φύλο, την αναπηρία, την εθνοτική ταυτότητα και το σεξουαλικό προσανατολισμό. Υιοθετώντας μια άλλη οπτική γωνία, αναρωτιέται, υπάρχουν πλεονεκτήματα για τα νευροτυπικά άτομα, τα οποία και δεν χρειάζεται να υιοθετήσουν στρατηγικές καμουφλάζ, και ποια είναι αυτά? Η έννοια της ηγεμονίας είναι επίσης χρήσιμη εδώ. Αναφέρεται στην πολιτισμική, ιδεολογική και κοινωνική ιεραρχία ενός συνόλου ιδεών ή μιας ομάδας πάνω σε άλλες. Η ηγεμονία βασίζεται στην καταναγκαστική εσωτερήκευση των κυρίαρχων αξιών και πεποιθήσεων από όλες τις κοινωνικές ομάδες, ακόμα και από εκείνες που καταπιέζονται. Σύμφωνα με τον θεωρητικό Stuart Hall, η ηγεμονία είναι οι κυρίαρχες ή επικρατούσες αντιλήψεις για τον κόσμο, αυτές που θεωρούνται αυτονόητες, φυσικές, λογικές και καθορίζουν τα όρια του τι μπορεί να θεωρείται εύλογο και αξιόπιστο. Όπως έχει φανεί και σε άλλους τομείς επιρροής των δυναμικών της ηγεμονίας, π.χ. η ετεροκανονιστική ηγεμονία ή η απικιοκρατική λευκή ηγεμονία, οτιδήποτε παρεκκλίνει από το ηγεμονικό θεωρείται από την κυρίαρχη ομάδα αυτόματα ως μη ορθολογικό, μη αξιόπιστο, προβληματικό ή δυσλειτουργικό. Επομένως, το να υιοθετήσει το αυτιστικό άτομο έναν κοινωνικά αποδεκτό ρόλο, μία κοινωνικά αποδεκτή μάσκα, γίνεται συχνά αναγκαίο για την ψυχική και σωματική του επιβίωση σε περιβάλλοντα που η κυρίαρχη ομάδα ορίζει τους κανόνες. Η νευροτυπική ηγεμονία και το νευροτυπικό προνόμιο του να θέτεις τους όρους της κανονικότητας κατ' εικόνα σου αποτελούν καθοριστικούς κοινωνικούς μηχανισμούς που εξαναγκάζουν τα αυτιστικά άτομα σε διαρκή επώδυνη απόκρυψη της ταυτότητάς τους μέσω masking και καμουφλάζ.
Συνεπώς, η αυτιστική εμπειρία, όπως και η ίδια η ενιολόγηση του αυτισμού, δεν μπορεί να εξαντλείται σε επίπεδο ενδοατομικό και βιολογικό, είναι κοινωνικά και δημόσια συγκατασκευασμένη και πλαισιωμένη. Και παρόλο που το unmasking μπορεί να επιφέρει σημαντική αποφόρτιση στην καθημερινότητα των αυτιστικών ατόμων, αυτό χρειάζεται να συμβεί μέσα σε ένα πλαίσιο ασφάλειας που συνειδητά απαλλάσσει και προστατεύει τα άτομα από τη διαρκή πίεση για συμμόρφωση και τη διαρκή απειλή της τιμωρίας. Και βέβαια, η απέτηση για αποπαθολογικοποίηση του τρόπου αντίληψης του αυτισμού και του τρόπου αντίληψης και άλλων στιγματισμένων νευρομειονοτικών ομάδων δεν μπορεί να περιορίζεται στην αλλαγή των ορισμών ή στη στιλιστική επιμέλεια των κειμένων και των στοιχείων του λόγου, αντικαθιστώντας παθολογικοποιητικούς χαρακτηρισμούς με ένα πιο neurodiversity friendly λεξιλόγιο και hashtags. Η απέτηση για αποπαθολογικοποίηση αφορά την ουσιαστική και ριζική μεταμόρφωση των διαπροσωπικών και κοινωνικών συνθηκών, σχέσεων και δυναμικών που καθιστούν το unmasking επικίνδυνο και το masking αναγκαίο για την επιβίωση.